ήταν ένα κίνδυνο, δεν διατρέχουν ευτυχώς οι Κύπροι που βρίσκονται σε Ρόδο και Κέρκυρα. Σύμφωνα με το Διευθυντή των Προξενικών Υποθέσεων του Υπουργείου Εξωτερικών, Όμηρο Μαυρομάτη, μέχρι στιγμής δύο οικογένειες, μία πενταμελής και μία τετραμελής, ενημέρωσαν πως αναγκάστηκαν να μετακινηθούν από το ξενοδοχείο τους σε πιο ασφαλή χώρο. Κατέστησαν παράλληλα σαφές πως βρίσκονται καλά στην υγεία τους. Μετρούνται στα δάχτυλα, είναι πολύ ελάχιστες μία-δύο περιπτώσεις που είχαν επικοινωνήσει με το σύνδεσμο μας. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουν επηρεαστεί άτομα τα οποία βρίσκονται ήδη στη Ρόδο. Ασφαλής είναι και υπέραν των 700 Κυπρίων που διαμένουν μόνιμα στη Ρόδο. Οι περισσότεροι μένουν στην πόλη της Ρόδου, οι Κύπροι, και γύρω 30 κλπ. Στα άλλα χωριά εδώ κοντά. Στα μέρη που ήταν οι πυρκαγιές υπάρχουν εξοχικά Κυπρίων και υπάρχουν και 4-5 οικογένειες που μένουν σε εκείνα τα μέρη. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και δεν έχουμε επηρεαστεί από θέματα ζωής ή από θέματα κατοικίας οι Κύπροι της Ρόδου. Οι εξελίξεις παρακολουθούνται στενά από το Υπουργείο Εξωτερικών, όπως και από την Πρεσβεία της Κύπρου στην Αθήνα, με τις αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους να βρίσκονται σε πλήρη ετοιμότητα και επιφυλακή, προκειμένου να παράσχουν όταν και εφόσον χρειαστεί βοήθεια σε όσους Κύπριους βρίσκονται εκεί, μόνιμους κάτοικους ή παραθεριστές. Από Κύπριους, ο Σύλλογος έχει επικοινωνήσει με τα άτομα τα οποία σε αυτά τα μέρη, ό,τι βοήθεια χρειαστούν, είμαστε δίπλα τους. Γενικά από θέμα βοήθειας είμαστε σε πολύ καλή κατάσταση. Η σύσταση πάντως από πλευράς Υπουργείου Εξωτερικών είναι όσοι Κύπροι βρίσκονται εκεί να ακολουθούν τις οδηγίες των τοπικών αρχών, ενώ αν βρίσκονται σε κίνδυνο μπορούν να επικοινωνούν με το 112, που είναι το τηλέφωνο της πολιτικής προστασίας, με το 2280 1000 στο Υπουργείο Εξωτερικών και με το κινητό τηλέφωνο του Γραφείου Διαχείρισης Κρίσεων στο Υπουργείο Εξωτερικών στον αριθμό 97 77 59 98. Παρά τη χαόδη κατάσταση η οποία επικρατεί, οι Κύπροι πάντως δεν φαίνεται να πτωούνται, καθώς καμία ακύρωση προς τα δύο νησιά δεν έχει γίνει μέχρι στιγμής, με τα τοπικά αεροδρόμια να λειτουργούν κανονικά. Δεν υπήρχαν οποιασδήποτε ακυρώσεις, οι πτήσεις γίνονται κανονικά. Τα ξενοδοχεία είναι σε χώρων όπου είναι μακριά από τις πληγήσεις περιοχές της Πυρκαγιάς και δεν έχουμε οποιαδήποτε απώλειες στο παροστάδιο. Το ίδιο συμβαίνει και στην Κέρκυρα. Παροτρύνοντας το κοινό που έχει προγραμματίσει διακοπές στα εν λόγω νησιά να παρακολουθεί τις εξελίξεις και να είναι σε επαφή με τα ταξιδιωτικά τους γραφεία.